παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο μου βίντεο και σήμερα θα πάμε βόλτα με το ποδήλατο. Και ναι παιδιά, ξεκινάμε το βίντεο και πάμε από εδώ μια βολτίτσα. Πια θα ασχολούμαι πιο πολύ με ποδήλατα σε αυτό το κανάλι. Ελπίζω να σας αρέσει και εσάς. Ελπίζω να σας αρέσει αυτό το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι και ένα like. Σε αυτό το κανάλι θα ανεβάζω σχετικά με όλα βιντεάκια, δηλαδή δεν θα έχω κάτι που λέει μόνο για ποδήλατα, δηλαδή θα κάνω και gaming και έτσι βόλτες με τα ποδήλατα. Σε αυτό το βιντεάκι δεν θα μιλήσω πολύ. Πείτε στο comment τι άλλα βιντεάκια θέλετε. Έλα, να και ένα ωραίο μηχανάκι. Πάμε από εδώ. Άντε πάμε. Μην ξεχάσετε να ακολουθήσετε και το κανάλι Bike Vlog που είναι του ξάδερφού μου. Θα σας αφήσω πως γράφετε και μπείτε κάτι και αυτό να εγγραφεί. Πάμε από εδώ. Δεν υπάρχει κάτι άλλο να κάνουμε, απλά κάνουμε ένα βιντεάκι.
όπως με αυτό το βιντεάκι σας έδειξα και λίγο τη γειτονιά μου που μένω. Ρίξαμε και ένα μικρό ντριφτάκι. Γεια σου γατούλα. Και παιδιά, αυτό ήταν το βιντεάκι, ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε. Και παιδιά, αυτό ήταν το ποδήλατο που κάναμε τη βόλτα σήμερα. Και θέλω να μου πείτε αν έχετε καμιά αλλαγή να κάνω πάνω του. Εγώ σκεφτόμουν να το βάψω πράσινο. Για πείτε και εσείς καμιά ιδέα. Και όπως και άλλες ιδέες, όχι παρά από το βάψιμο. Και τα λέμε σε ένα άλλο βιντεάκι. Subscribe και like. Και τα λέμε.